Άνοιξε, Λεωνέλα, άνοιξε. Κοίτα κι αλλού. Έτσι, μπράβο. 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 Εκεί. Μπράβο, παιδιά. Πολύ ωραία. Να αλλάξουμε. Έχει στήριγμα. Γιατί. Δεν πειράζει. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Πάμε. Μεταφερόμαστε. Γιάννη, μεταφέρει τη διαγώνια. Είσαι, Γιάννη, κοντά στο Δημήτρη τώρα. Και για τον Νίσο αυτό. Μπράβο, Σάβα. Άγγελε, μη σταματάς. Πίεσε. Άγγελε, πίεσε. Ανεβαίνουμε. Δημήτρη, ανέβα πιο πάνω. Πήγαινε, Μπεκάρης. Πήγαινε. Σίγουρα. Πάμε, Λεωνέλ. Πήγε, Σπύρο. Καριγιάννης. Βγείτε. Γεια στην μπάλα, βρε. Δήμα, στο πίσω. Ναι. Μπράβο. Πήγαινε. Λίγο, μία στο μεσιόν. Γύρνα. Πάρε ενέργεια. Να βρω σούτρε. Μπράβο, Μάνο. Να βρω σούτ. Μπράβο. Βάλ' τη μέσα, βάλει. Μπράβο, παιδιά. Εκεί, Άγγελε. Μπράβο. Πολύ ωραία, μπράβο. Άρε, Σάβα. Καλά. Μεσιόν, έχεις περδέψει το φάουλ με το Μπράβο. Γύρνα, κι άλλο. Πήγαινε. Μπράβο, Λεωνέλ. Πολύ σωστό. Μπράβο, Γιάννη. Μπράβο, παιδιά μου. Πιο καλή πάση. Πίεσε. Μια υποδοχή, ρε Βασίλη. Πίεσε. Εκεί, μπράβο. Άνοιξε. Νίο. Μεσιόν. Καλύτερη πάση. Έλα και εδώ. Μπράβο, Αριστό. Άνοιξε, Νίο. Μπράβο. Άρα ενέργεια. Πρες. Μπράβο. Πάμε, δεν πειράζει, Μάνο, μπράβο. Κοίτα. Μπράβο, παιδί μου. Μπράβο. Πολύ ωραία. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Τα έχουμε πάρει όλα τα πράγματα. Μπάλα είναι.
Λιονέλ! Yes, Λιονέλ! yes, yes, Λιονέλ! yes. Λιονέλ! Λιονέλ! Μπράβο! Λιονέλ! Αυτό παιδί μου. Δουλειά έχει. Πάμε! Μπράβο! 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 Συνεχίζουμε! Κοίτα Λιονέλ! Σωστό! Μπράβο! Πάμε! Πάμε! Μπράβο! Εκεί! Πάμε, πάμε, πάμε! Πάμε εκεί Γιάννη μου, μπράβο Γιάννη, εκεί με υπομονή, με υπομονή, μπράβο. Πολύ ωραία, πρόσεχε. Πάμε Λεωνί, πάμε. Μπράβο ρε Δήμα. Λιώ, γιατί με κλείνεις τόσο πολύ. Λίγα. Βάζει. Μη βιάζεσαι βρε. Μπράβο, γύρνα, Γιατί γύρνα, να γυρίσει? γύρνα. Μπράβο, μία. Λεωνί. Πίσω, Σπύρο, έλα πίσω. Μπράβο, Έλα, πάμε Σπύρο, Δημήτρη, Σπύρο. πάμε Δημήτρη, πάμε Δημήτρη. Πήγαινε βρε στην μπάλα. Μπράβο Βασίλη, Δημητράκη, μπράβο παιδί μου, μπράβο. Δήμας παίζω, Δήμας Μπράβο παίζω, Γιάννη, σωστό. Ένας. Πάρε ενέργεια. Εκεί Άνοιξε με Δαβίδ. υπομονή, τέλεια. Δαβίδ, Μπράβο Δαβίδ. Μάνο. Μπράβο, Δαβίδ. μπράβο. Μπράβο Μπράβο, Άγγελε, μπράβο. μπράβο. Τέλεια. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Τέλεια, Μπράβο, μπράβο παιδιά, μπράβο. Εκεί, μπράβο. Μπράβο. Μπράβο Μάνο. Πάμε, κοίτα. Μπράβο, Λεωνί. Μπράβο παιδιά μου, μπράβο. Ανέβα Δημήτρη, ανεβείτε το φταίει. Μπράβο. Πάμε τώρα οι δυο. Ρε Μάνο. Ρε Μάνο. Μπράβο. Έλα ρε Μάνο. Τώρα πάλι. Μπράβο σας. Μπράβο Μάνο, μπράβο. Έτσι μπράβο Μανώλης. Πάμε. Έλα τώρα. Πάμε, μπράβο. Πάμε Λιονέλ. Πάμε, όχι ρε Λιονέλ, έχετε κοντρόλ. Αν είναι δίκαιο, πόσα δώρα θα κάνουμε. Λιονέλ. Μπράβο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Μπράβο Σάβα. Ανέβα, Άγγελε. Κάνε ένα δυνατό. Στήριγμα. Βάλτε μπροστά σου. Βάλτε μπροστά. Εκεί Τζίνο, μπράβο. Σε ποιο είναι να Μπράβο. σουτάρουμε θέλουμε. Ρε εσύ, πλάγια βρε Δημητράκη. Να βρω σουτ. Μπράβο. Κοίτα, Λίγο, πάμε λίγο, Λιονέλ. Ωραία, ήρεμα. Λιονέλ. Ήρεμα ρε Μάριε. Λίγκα μου. Φίλοι, να βρω σουτ θέλω. Εντάξει, στο δεξί σου πέφτω. Και εσύ τώρα άψε με. Όπως είσαι, ένα πέφτω. Τώρα πάει. Εκεί, έλα. Εδώ, Βεκιάρη, εδώ κάτσε. Εδώ κάτσε. Εδώ. Εκεί, μπράβο, καλά. Στοπ τώρα. Εδώ, Λίο. Λίο. Πήγαινε τώρα, μπρε. Απλά. Κυκλοφορία. Μπράβο. Πάμε Γιαννάκη. Τέλεια. Μπράβο, βγαίνεις Καρύγιαννη. Μπράβο παιδιά, πάρτε θέσεις. Περίμενε να πάρουμε θέσεις.
Ανέβα. Μπράβο, γύρνα, μόνος είσαι. Πάρε μία. Έλα, Μίμη. Να σου πω κάτι. Έλα, ρε Μητράκη, έλα, ρε Μητράκη. Πιάστε το καλύτερα. Μπράβο. Δεν φεύγω μπροστά. Κοίτα. Μπράβο κι εσύ. Ωραία. Μπράβο, Λίγα, πάμε. λίγα. Μπράβο, ρε παιδιά, μπράβο. Έτσι, μπράβο, γύρνα. Μπράβο, βάλε σου. Μπράβο, ρε Λίδα. Μπράβο, γύρνα. Ωραία, εκεί, Λίο. Εκεί. Μπράβο. Έτσι, μπράβο. Πέστε, μπράβο, εκεί. Έλα, Λίο. Ωραία, φύγε, κλείνε. Κλείνε με ταχύτητα. Πολύ ωραία, εκεί. Πάμε, παίρνα τον Εκεί, Μάνο, με υπομονή. Μπράβο, Μάνο. Μπράβο. Εκεί. Την μπάλα κοιτάμε. Τώρα που πρέπει να Μπράβο, Σάβα. Μπράβο. Πάνε γήπεδο τώρα, αφού δεν έχεις μέχρι την πρώτη. Μπράβο. Ας την αυγή out. Έλα, γυρίστε, έλα. Σήμερα βρε να πάρουμε θέση. Έλα, βρε. Ρε Σιμάνο, τι κάνεις. Το βλέπεις. Πάρε ενέργεια. Να βρω σουτ. Εκεί. Καλό είναι, μπράβο. Μην μου κλείνεις. Μπεκιάρη να ζητήσεις. Κάτσε ανοιχτά. Μπεκιάρη. Ανοιχτά, μην κλείνεις. Έλα, πεσιόν. Μπράβο. Πάμε, κοίτα Λeo. Μπράβο. Γύρνα τώρα, γύρνα. Πάντα περιοχή. Έλα, πάμε. Συνέχισε. Ανεβείτε. Ορίστε τώρα. Μπράβο, Μίμη. Το πόδι το δεξί, Μπράβο, Μίμη. Λeo, καλή περίπτωση. Μπράβο, Γιάννη. Μπράβο. Γυρνά. Πολύ ωραίο. Σήκωσε κεφάλι τώρα. Συνέχισε. Μπράβο, έλα. Κοίτα. Ωραίο. Ανέβα, Μάνο. Κοίτα. Κοιτάξτε, έλα, Σπύρο. Να αλλάξουμε, πρόσεχε. Στοφ. Μπράβο και εσύ Γιάννη, ανέβα. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Μεκιάρης. Αυτό είναι. Τέλειο, παίρνω βρε. Πολύ ωραία. Βασίλη. Να μην γυρίσει από εκεί, μην γυρίσει. Εκεί. Δήμα. Έχεις. Μπράβο, ρε Εκεί. Σπύρο. Πάμε. Μπράβο. Πάρε. Μπράβο. Μπράβο, πάσε και Λιώ, όσο έχει. Είσαι διαγώνια, Λιονέλ, είσαι διαγώνια. Προκάλεσε. Δίνω, είσαι πολύ πάνω. Τελείωνε, ρε Βασίλη. Μπράβο, Μάνο. Πήγαινε. Yes, Μάριε. Μπράβο, Μπεκιάρης. Μπράβο, Λεωνίδα. Τέλειωσε το σουτ, βρε, πιο γρήγορα. Να γίνει. Πολύ ωραία. Ξανά. Μπράβο. Πάσα, βρες. Βασίλης. Πάμε, Μπεκιάρη. Πάμε με υπομονή. Και εσύ. Μπράβο. Ωραία, θέση. Μπράβο. Πίεσε. Μπράβο. Δηλαδή δεν σου Τέλειο, πάμε Μπεκιάρης. Έλα ρε, αλλά έπαιξε πλεονέκτημα ρε. Του πήρε την μπάλα με το χέρι για να την πάρει πάνω του. Δεν ήταν τυχαίο. Παίξε απλά. Κι άλλο. Άντε ρε Δήμα. Αριστό. Κι άλλο, μπροστά σου είναι. Μπροστά σε ένα-δύο. Εκεί Γιάννη, εκεί. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο Γιάννη, μπράβο. Παίκτες. Τώρα. Μπράβο, πάμε, κοίτα λίγο. Εδώ. Μπράβο, πάμε λίγο. Στήριγματα. Μπράβο. Κοίτα, στήριγμα. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Έλα να πάμε.
Πήγαινε Γιάννη πρώτο. Μπράβο. Γιατί ρε Λίο, γιατί ρε Λίο. Λίο, πώς θα δω. Απ' έξω. Πολύ ωραία. Πρόσεχε, ακολούθα Γιάννη, ακολούθησε Γιάννη. Κλείσε διαγώνια τώρα, Γιάννη, διαγώνια κλείσε. Διαγώνια. Μην γυρίζεις πλάτη ρε παίξε. Πάλι κόρνερ. Βάλ' το γερεδάκι. Ρε Βασίλη. Ο Μανώλης εκεί. Μπράβο. Δεν πειράζει, Γιαννάκη, δεν πειράζει. Δήμα, με υπομονή. Πήγαινε. Δώσ' του. Γιατί. Πες, Δαβίδ, 1-2. Μπράβο. Πάμε Μπεκιάρης. Μπράβο. Πήγαινε. Μπράβο Μάνο. Ανεβείτε πιο πάνω, Σάβα. Γιάννη, ανεβείτε πιο πάνω. Είναι offside, ανεβείτε πιο πάνω. Ανεβείτε πιο πάνω. Μπράβο Άγγελε. Πιέστε βρε. Να αλλάξουμε. Μπράβο. Εσύ Γιάννη. Σώμα Γιάννη. Μπράβο ρε Γιάννα ρε, μπράβο. Λεωνίδα. Πάμε. Πίεσε. Μπράβο. Δες το παιδί. Πάρτε δι. Ρε Σάβα. Μπράβο. Μπράβο Γιάννη. Λίγο. Πού πας ρε Βασίλη. Ρε Μη Λίκα, πού σε πας περάσει, μη σε περάσει. Εκεί θα είσαι. Μπράβο Δημητράκη. Συνεργά σου. Μπράβο Δαβίδ. Κι άλλο. Μπράβο. Πολύ ωραία Αριστό. Βαλελής εκτός παιχνιδιού. Πάμε στην μπάλα. Εκεί τσίνω με το κεφάλι. Απ' έξω και Μπράβο, έτσι μπράβο. Μίμη, έλα κοντά. Πήγαινε. Μπράβο παιδιά. Βασίλη. Από πίσω το Άριστο. Μπράβο. Έλα Λεωνίδα. Μπράβο. Ένας. Μία. Ωραία, γύρνα. Καθαρίσου, όχι έτσι, διώξου. Δαβίδ, άλλα πάνω μπάλα. Μπράβο. Έλα πάνω του. Πάμε. Μπράβο. Ρε Μάνο. Πάμε Λιονέλ, γύρνα, κάνε κίνηση. Μπράβο. Έλα Γιάννακη. Από εδώ, απ' έξω. Πρόσεχε. Απ' έξω. Σωστό. Μπράβο. Έλα ρε παιδιά, Έλα Σπύρο. Μίμη. Έλα ρε Λεωνίδα, τους κάνουμε κοίτα τώρα. Στήριγμα βρες. Πάρε. Κάντο ρε. Ρε σουτάρετε ρε. Πάμε Λεωνίδα. Εκεί λέω. Ρε παιδιόν. Εκεί, ξανά. Ξανά. Είμαστε μπράβο. Κάνε πλάγιο. Μπράβο, εκεί. Βοήθεια, Άριστο. Απλά, ξανά. Μπράβο. Μπεκιάρης. Πολύ ωραία. Γύρνα. Πάμε. Τρεις μας έβγαλες έξω. Μπράβο. Ξανά. Έλα Μάρια. Πόδια Βαλελή. Και πέρνα. Μπράβο Μάνο. Μπράβο ρε Μάνο. Άλλαξε. Εκεί. Λεωνίδα. Δεξιά σου Λεωνίδα. Μπράβο. Ανέβα. Στήριξε τον. Πολύ ωραία. Μανέ. Λιονέλ. Λιονέλ, άνοιξε Λιονέλ. Μπράβο.
Μπράβο. Ζήτα μπάλα. Ζήτα, μη φέρεις. Ζήτα, μη φέρεις. Έχει καλά έπαιξε, Γιάννη, καλά έπαιξε. Εδώ, την μπάλα. Πίεσε. Πίεσε, Γιάννη, εκεί. Πλάγια. Δώσ' το χέρι σου. Τι είναι αυτό, αυτό το δυνατό που κάνει. Βάλτε μέσα. Δεν πειράζει. Βάλτε γρήγορα. Πίεσε. Μπράβο. Παίξε. Μπράβο. Τι έγινε. Να μην έχεις ένα μπουφάν. Με αυτό το κρύο είναι δυνατόν να μην έχουμε μπουφάν. Άντε. Ωραία. Κόλλα. Μπράβο. Και εσύ, μπράβο. Πάμε Λιονέλ. Ωραία, έλα λίγο. Μπράβο. Έσβησε, έλα. Μπράβο, άνοιξε Λιονέλ. Έλα ρε πεσιόν. Λιονέλ. Πέρνα. Παίξ' τον Αμάριο. Μπράβο, Σάβα. Άγγελε, πήριγμα. Άγγελε. Είστε μπάλα. Νίκα. Πίσω κάτω ρε Βασίλη. Μπράβο, Άγγελε. Δεν πειράζει, μπράβο. Θέσεις. Παίκτες! Βγήκε, μπράβο Μάνο, εκεί, το δεξί πόδι Μάνο! Περίμενε σου λέω ρε, περίμενε! Εκεί Μάνο! Όχι στην πλάτη σου! Μπράβο! Ρε Βασίλη, περίμενε! Μπράβο! Πολύ ωραία! Πήγαινε ρε Πάιτο! Μπράβο! Ήρεμα τώρα, ήρεμα! Λεωνίδα, εσύ με υπομονή! Πίεσε! Μπράβο, άλλος! Ωραία! Λεωνέλ, εκτός τόπου και χρόνου. Σήμερα εκτός τόπου και χρόνου. Μπράβο Γιάννη, σωστός! Βάλτε μέσα! Μπράβο Σάβα, εκεί! Μπράβο! Μπράβο! Πάμε! Στο πίσω, Λεωνίδα! Πάρτε θέση! Μπράβο παιδιά, μπράβο! Έφυγε! Δαβίδ, άνοιξε ρε Δαβίδ! Τι είπαμε Γκέρε! Μπράβο! Τι να πω. Ναι, πες εδώ να σου πω εγώ. Δεν πρέπει να ενημερώσουμε το διαιτητή. Μπράβο Γιαννάκη, μπράβο! Αγί. Πρέπει να συνεργαστείς, Ανδρέα. Μπράβο, Ανδρέα. Συνέχισε. Μπράβο, Ανδρέα. Μπράβο. Πήγαινε.
Πήγαινε. Μπράβο, Ανδρέα. Μπράβο. Εσύ κοινό. Ρε Λιονέλ, πού είσαι? Απλά μια πάσα, μια πάσα. Στηρίχτε το. Ανδρέα, κλείνουμε διαγώνια τώρα. Κλείνουμε διαγώνια. Είσαι καλά? Έλα από εδώ. Είσαι καλά? Πεσιόν. Βγέστε μια πόρτα. Ωραία, Σπύρο τι να πίσω. Στην αλλαγή δεν τον βρεις. Μπράβο ρε Σπύρο. Κάλυψε τον Αγγελεδάκη. Αλλά για να ζητήσει. Και εσύ Αριστό. Μπράβο. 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 Ρε, που κρατάει ρε. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, τον κράταγε. Μπράβο, μπράβο παιδιά. Μπράβο σας. Προχώρα. Μπράβο Σάβα μου, προχώρα, προχώρα. Πήγαινε μπροστά. Μπράβο, άσχημα, μπροστά. Να αλλάξουμε το κεφάλι, μπράβο. Να αλλάξουμε, μπράβο και εσύ, κοίτα. Μπράβο. Πάμε. Γύρνα, Πεσιόν, γύρνα. Δαβίδ, γύρνα. Κορμί. Μπράβο παιδιά. Έλα να πάρεις. Αρίστο. Έλα σε μια πόρτα, Πεσιόν. Πήγαινε Αντρέα. Πήγαινε Αριστό. Ωραία. Έλα ρε. Μπράβο. Μπράβο ρε Σπύρο. Παίξε, οπ. Πάμε. Πήγαινε. Να φύγει ρε. Πήγαινε. Μία. Μπράβο. Μπράβο, Μία. άλλος. Πήγε. Πήγαινε εδώ. Ήρεμα να κάνουμε πλάγιο. Αχιλέα, έλα. Κοίτα μας. Μπράβο. Μόνος σε γύρνα. Στήριγμα. Εδώ, πήγε Δαβίδ. Μπράβο, Πήγε Δαβίδ. Μπράβο, Αριστό. Ωραία, Στήριγμα, Δημήτρη. πέσε μια πάση. Μπράβο! Εκεί μπάλα! Εκεί! Μπράβο! Μπράβο! Προχώρα! Κοίτα! Μπράβο! Τέρμα και άνοιξε. Ανεβαίνουμε! Σάβα Δημήτρη, ανεβείτε! Πήγαινε, Μακάρι, πήγαινε! Την πάσα ρε Αντρέα! Μαζευτείτε. Άρε Αντρέα, αυτή την πάσα ρε Αντρέα! Βγάλε δύναμη ρε Μάριε. Μπράβο, πήγαινε! Τρέλιο! Έλα, Γιάννης. Τρέλιο! Μάριε, μια δυνατή πάσα θέλω, μία. Ανδρέα, δεν πρέπει η μπάλα να πάει από αριστερά σου. Την αριστερή πάσα κλείνει. Κοίτα με ποιον. Σπύρο. Μπράβο Μάνο. Εκεί. Προχώρα. Εκεί Μάνο. Με υπομονή άλλος. Με υπομονή. Άλλος. Εκεί. Τώρα έχει να παίξει καλελίδι. Υπομονή. Βάλε σώμα. Μπράβο. Γιατί ρε παιδιά. Εσύ. Μπράβο Λεωνίδα. Μπράβο. Πάμε. Έχεις στήριγμα. Πολύ σωστό. Πάτα περιοχή. Μπράβο Ανδρέα. Μπράβο. Βασίλη. Κουράστηκες. Ωραία, άντε. Πεσιόν. Λιονέλ, Τι κάνετε, δεξιά πήγαινε. Γιατί αργείτε τόσο πολύ. Μην πάει αριστερά. Παίξε. Αριστερά. Πήγαινε. Μπάλα. Άλλο, στήριγμα.
Ζητήστε μπάλα! Σούταρε βρε. Σούταρε. Γιάννη! Ελάτε τους δύο, ελάτε. Μπράβο Γιάννη! Μπράβο! Πήγαινε και ρε. Τρέξε. Με υπομονή. Με υπομονή. Βάσα την έξω. Πήγαινε, κάλυψε τον. Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο Δημήτρη. Παίχτες!